Γύρισε, έλα πάμε. Δεν σ' άσω, Γαβρίλη. Έχω βρει τον τρόπο. Έλα ρε Μάγια, δεν κάνει. Γαμώ την κουτάνα αυτό το αριστερό δεν το έχω ρε. Τσιμπούκια νότα με πήρε. Να πάρεις μια επιστροφή τώρα που θέλω να νικήσω. Δεν θα έρθει να κανιόνι. Ω, τι έκανε τώρα! Όλες, ο Βραστάτη και να μιλαχτούσε. Να το βάλει. Ξεκινάω και παίζω με τον Βραστάτη. Μεγάλο μας, μεγάλο μας. Ω, τι έκανα ρε μαλάκα. Το γυρνάω μωρή πουτάνα. Και τα χέρια. Μου πήρε τον game, τους πήρα το τέτοιο. Γεια σου όμως. Ούχ, το έκανε ρε μαλάκα. Το μεγάλο γάμος. Μου παίρνει το game, της παίρνει το game. Ιδιώτες παίρνει. Break point. Κάρφωσε το. Κάρφωσε το με το μπροστά του, θα κοιτάω. Ρως. Αν τι κάνεις. Ανέβηκα φιλέγα. Γίδρωσα, μαλάκα. Κάρφωσε το. Κοίτα με το μπροστά πες, εδώ δες. Έχω ανέβει φιλέ. Κάτε γαμώ τη μάνα σου μαλάκα. Κοίτα εδώ έξω ευκύλα. Μαλάκα, τι γίνεται εδώ. Χάσαμε ρε μαλάκα. Κάποιος βλέπει ποδόσφαιρο, κάποιος